Της αληθείας το φως το αληθινόν, οι άνθρωποι δεν εδέχθησαν, την θεία σου βοήθειαν και θυσίαν σου, οι άνθρωποι την εχλέβασαν, για τα Άγια πάθη σου και την σταυρωσήν, πολλοί άνθρωποι εχάρηκαν. Ο πηγή φωτός, ο άκτιστον φως, τα ανθρώπινα σου κτίσματα παραφρόνησαν. Ο Χριστέ Θεέ ενώσε σταυρονάν, ζητούσες δι' αυτούς τη συγχώρησιν, δίκαιε κριτή την ζωή σου έδωσες, ενώ πολλοί αδιαφόρησαν. Πλάστη και δημιουργέ όλου του σύμπαντος, πολλοί άνθρωποι δε σε δόξασαν. Έδωσες εμάς αιώνιαν ζωήν και πολλοί προτίμησαν την κόλασιν. Μας έδωσες ευκαιρίαν την μετανοίαν και προτιμήσαμε την αναβολήν. Πώς θα σ' αντικρίσουμε την Δευτέραν παρουσίαν σου, που θα είμεθα αμαρτωλοί και ολόγυμνοι.